Ακούτε ότι είναι τραγανά και σπάω. Δείτε το. Βλέπετε πώς είναι μέσα. Είναι αφράτα. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Να σας πω και τη γεύση. Ταχύπλιο είναι. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τη ντίβα, τη Λίζα που έχει κάτσει στη δική μου την καρέκλα παρακαλώ και με κοιτάει με μισό μάτι, τον Πελοπίδα, το κοτέτς του και τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε καινούριοι φίλοι, έχουν μέσα σε μία εβδομάδα κάνει 1000 εγγραφές. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε καινούριοι φίλοι στη παρέα μας που μαγειρεύουμε ωραία και υγιεινά, ωραίες συνταγές, εύκολες, προσιτές, οικονομικές και κυρίως αυτό που μπορούν να φτιάξουν όλες οι κυρίες και οι κύριοι φυσικά, ακόμα και τα παιδιά. Σήμερα θα φτιάξουμε άλλη μια συνταγή με τα κουλουράκια πορτοκαλιού. Έχω εγώ 2 συνταγές στο κανάλι. Το συγκεκριμένο που θα σας δείξω σήμερα είναι ακόμα πιο σύντομο, ακόμα πιο λαχταριστό και για να μην πολυλογούμε πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή κουλουράκια πορτοκαλιού θα χρειαστούμε 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 140 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, 120 γραμμάρια ή ελαιόλαδο ή σπορέλαιο, 120 γραμμάρια φρεσκοστημένος χυμός πορτοκάλι, ξύσμα από 2 πορτοκάλια, 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder, μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα και μία πρέζα αλάτι. Αυτά είναι όλα τα υλικά μας. Και επειδή η διαδικασία θα είναι αστραπή, θα πρέπει να προετοιμάσουμε το φούρνο. Θα τον προθερμάνουμε στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και ξεκινάμε τη διαδικασία. Σε ένα μεγαλύτερο μπολ ανάμιξης βάζουμε όλο το λάδι. Εγώ έχω βάλει μισό-μισό, επειδή είναι 120 γραμμάρια, έχω βάλει μισό ελαιόλαδο και μισό ηλιέλαιο. Αφού βάλαμε το λάδι, μέσα σε χυμό πορτοκάλι, βάζω μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα. Να τη σβήσουμε τη σόδα, οπωσδήποτε. Όπου υπάρχει στα ζυμάρια όξινο υλικό όπως είναι ο χυμός πορτοκάλι, ο χυμός λεμονιού ή γιαούρτι, για να γίνει πιο αφράτη η ζύμη μας, βάζουμε και τη σόδα και baking powder. Λοιπόν, βάζω σόδα, ανακατεύω, θα αρχίσει να φρίζει τώρα. Να, βλέπετε πως αφρίζει. Και αφού έχουμε σβήσει τη σόδα, βάζουμε μέσα στο λάδι μας. Ανακατεύω λίγο και προσθέτω ζάχαρη άχνη μέσα. Μαζί με τη ζάχαρη άχνη θα προσθέσω και ξύσμα από 2 πορτοκάλια. Αυτή η ποσότητα που σας δείχνω είναι η μισή δόση. Τα υλικά που σας δείχνω τώρα είναι η μισή δόση.
Σε αυτό το σημείο βάζω και μία πρέζα αλατάκι. Αφού το έχουμε ανακατέψει, μέσα στο αλεύρι μας βάζω baking powder, το ανακατεύω και θα το κοσκινήσουμε μέσα στα υγρά μας υλικά. Βάζουμε λοιπόν το αλεύρι μέσα στο κοσκινάκι, κοσκινίζω. Ανακατεύω. Βέβαια εννοείται πως όλα τα υλικά που έχουμε βάλει πρέπει να είναι οπωσδήποτε θερμοκρασίας δωματίου. Γιατί αν είναι κρύα δεν θα λειτουργήσει ούτε η σόδα αλλά ούτε και το baking powder. Λοιπόν, οπότε βάζω το υπόλοιπο αλεύρι. Και σε αυτό εδώ το σημείο θα πάρουμε σπάτουλα. Ανακατεύουμε με σπάτουλα, φτιάχνουμε ένα ζυμαράκι. Σε αυτή τη φάση, αν θέλετε, μπορείτε να προσθέσετε σταφίδα, την οποία τη σταφίδα θα τη μουλάσετε λίγο σε κονιάκ. Αν θέλετε, εγώ δεν θέλω να το κάνω αυτό, θα κάνω σκέτα. Ωραία. Σε αυτό εδώ το σημείο βεβαίως θα βάλω χέρι, γιατί το ζυμάρι χωρίς να βάλουμε χέρι, συγγνώμη παιδιά, πρέπει να πάρουν ζεστασιά του σώματός μας και την ενέργειά μας εννοείται και εκτός των άλλων είναι και θεραπευτικό. Λοιπόν, βγάζω τη σπάτουλα από μέσα, έχω βάλει ένα γάντι και ζυμώνω. Βλέπετε τι ζυμάρι βγαίνει, πολύ μαλακό και αφράτο. Πάλι σας λέω ότι αυτή είναι μισή δόση. Αν έχετε μεγάλη οικογένεια και θέλετε να κάνετε περισσότερο, θα κάνετε ή θα διπλασιάσετε ή θα τριπλασιάσετε τη δόση. Έτσι. Λοιπόν, να μην το ζυμώνουμε πάρα πολύ ώρα, γιατί όσο ζυμώνουμε, όταν υπάρχει το λάδι μέσα στο ζυμάρι, αρχίζει και το πετάει το λάδι και εμείς δεν το θέλουμε. Και εκτός των άλλων, γίνεται λιγάκι πιο σφιχτό το ζυμάρι. Εμείς δεν θέλουμε σφιχτό ζυμάρι, εμείς θέλουμε το ζυμάρι μας να είναι έτσι. Αφράτο, βλέπετε πως είναι το ζυμάρι, δεν θέλω να το πειράζω τώρα με αυτό το χέρι. Λοιπόν, οπότε σχηματίζουμε μία μπάλα και το μόνο που μας έχει μείνει είναι να πλάσουμε τα κουλουράκια με τα δυο μας τα χεράκια και θα το βάλουμε στη λαμαρίνα για να τα ψήσουμε. Συνεχίζουμε λοιπόν. Ετοιμάζουμε μία λαμαρίνα, βάζουμε λαδόκολλα. Και θα αρχίσουμε τώρα να φτιάχνουμε τα κουλουράκια μας. Θα φτιάξουμε λοιπόν τα κουλουράκια μας, τα οποία η μπαλίτσα πρέπει να είναι περίπου 30 γραμμάρια. Είναι μέγεθος ενός καρυδιού μεγάλου, έτσι. 30 ακριβώς. Οπότε, εγώ θα τα ζυγίσω. Θα σας πω ακριβώς πόσα κουλουράκια θα μας βγουν. Αχ, τι άρωμα έχουν τώρα, πορτοκάλι, πω.
Βλέπετε ότι δεν τα ρολάρω, δεν τα κάνω μπαλάκια, απλά κομματάκια κάνω, γιατί αν θα το ρολάρω και θα τα κάνω μπαλάκια, θα συμπιέζω το ζυμάρι μας και δεν θα βγουν αφράτα. Οπότε κόβω κομμάτια, για να σας πω ακριβώς πόσο θα βγουν, και ύστερα θα κάνουμε τις πλεξούδες. Εμένα μου αρέσουν σε κουλουράκια οι πλεξούδες. Άντε και στα λιγαράκια. Όσο περισσότερο το δουλεύουμε και το έχουμε σε θερμοκρασία δωματίου, τόσο περισσότερο αρχίζει και ενεργεί το baking powder. Και μας βγήκαν 25 μπαλάκια. Και αρχίζουμε και πλάθουμε τα κουλουράκια μας. Λοιπόν, κάνουμε ένα μικρό κορδονάκι με τα δύο χέρια και μην δουλεύετε πάρα πολύ το ζυμάρι, προσπαθήστε να το κάνετε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Βλέπετε όσο κάθεται, αρχίζει και βγάζει το λάδι. Και εμείς δεν το θέλουμε αυτό. Λοιπόν, βλέπετε ότι δεν βάζω στην επιφάνεια εργασίας καθόλου αλεύρι, γιατί δεν χρειάζεται, ούτε κολλάει. Αν βλέπετε ότι σπάει το ζυμάρι, θα το δουλέψετε λίγο με τα δάχτυλά σας μέσα στις παλάμες σας για να γίνει πιο ευλίγιστο, να βγάλει λίγο τη γλουτένη, έτσι, για να μην σπάει. Αλλά και να σπάσει δεν μας πειράζει καθόλου. Βλέπετε πώς το κάνω, έτσι. Ανοίγουμε λίγο και ένα φιωγκάκι κάνουμε. Τώρα θα κάνουμε σε λιγαράκι. Σας έχω πει και στο προηγούμενο βίντεο ότι το ζυμάρι πρέπει να μάθουμε να το διαβάζουμε, δηλαδή να ξέρουμε τις ανάγκες που έχει το κάθε αλεύρι. Δηλαδή μη φοβάστε, εάν σας λένε 400 γραμμάρια και το αλεύρι σας είναι τελείως διαφορετικό και βρίσκεστε στην Οριστιάδα, βρίσκεστε στη Κοζάνη, βρίσκεστε, δεν ξέρω, σε βόρειο μέρος της Ελλάδος κτλ. Η υγρασία που θα έχει το αλεύρι σας δεν έχει καμία σχέση με την υγρασία που έχει αλεύρι στην Αθήνα. Ακόμα και στην Αθήνα διαφέρει πάρα πολύ περιοχή από περιοχή. Δηλαδή αν θα ήμασταν τώρα στην Νέα Σμύρνη, στη Γλυφάδα, λοιπόν στα νότια προάστια θα ήταν ακόμα πιο υγρό το αλεύρι μας. Εδώ εγώ που είμαι στο κέντρο της Αθήνας, λοιπόν είναι πιο στεγνό το αλεύρι μου, έτσι, και πάλι ούτε αυτό είναι απόλυτο. Οπότε να μάθετε να το διαβάζετε δηλαδή και να επιλέγετε, βέβαια για όλες τις δημιουργίες, αρτοποιήματα κτλ. Που φτιάχνετε στο σπίτι, να επιλέγετε αλεύρι με υψηλή περιεκτικότητα πρωτεΐνης μέσα στο αλεύρι. Δηλαδή πρέπει να είναι πάνω από 11%. Πόσο μάλλον όταν φτιάχνετε ψωμί. Έτσι, αν είναι 12, θα σας βγει ψωμί πάρα πολύ καλό, ειδικά αν αυτό το ψωμί είναι φτιαγμένο με προζύμι σπιτικό. Έτσι, λοιπόν, έφτιαξα, θα κάνω ένα λάξ, σαλιγαράκια και τώρα πάλι κοτσιδούλες. Για να έχω ποικιλία. Και μην φοβάστε το ζυμάρι, γιατί το ζυμάρι νιώθει όταν δεν είστε σίγουροι
όταν το δουλεύετε, έτσι. Μία κυρία στο προηγούμενο βίντεο με τα τσουρεκάκια μου έγραψε ότι τα παιδιά της αγαπάνε πάρα πολύ, αλλά όσες φορές έχει φτιάξει τα τσουρέκια τα παιδιά της, λέει ότι ενώ φουσκώνουν δεν κάνουν ίνες. Λοιπόν, για να πετύχετε ίνες, πρώτα απ' όλα πρέπει να επιλέξετε για τα τσουρέκια, αλεύρι για τα τσουρέκια, οπωσδήποτε. Πρώτο είναι αυτό το κρατούμενο. Δεύτερο κρατούμενο είναι ότι πρέπει να το χτυπήσετε στο μίξερ ή να το ζυμώνετε με τα χέρια πάνω από 10 λεπτά. Έτσι, λοιπόν, μόνο έτσι βγαίνουν ίνες. Και το τρίτο μυστικό είναι, όταν φτιάχνετε τα κορδόνια για να φτιάξετε τα τσουρέκια, τα κορδόνια πρέπει να τα ανοίγετε και να τα χτυπάτε πάρα πολύ καλά πάνω στην επιφάνεια. Λοιπόν, κοντεύω εγώ. Πάμε να κάνουμε άλλη μία δόση σε λεγαράκια. Το ζυμάρι δεν πρέπει να το φοβόμαστε, σας το έχω ξαναπεί. Πρέπει να αγαπάμε αυτό που κάνουμε. Εκτός των άλλων, είναι και αγιοπλαστική, το ξέρετε αυτό. Όπως δουλεύουμε με πυλό, έτσι δουλεύουμε και με το ζυμαράκι μας. Και μη φοβάστε, με αγάπη, και θα βγάζετε από μέσα όλη την αρνητική ενέργεια που έχει συσσωρευτεί. Λοιπόν, και κάνουμε ξανά τα ψαλιγαράκια. Θυμάστε που όταν ήμασταν μικρά, μας δίνανε πλαστελίνη να δουλεύουμε. Για ποιο λόγο το κάναμε την πλαστελίνη όταν ήμασταν μικρά? Για να δουλέψουν τα δύο ημισφαίρια του εγκεφάλου, λόγω του ότι δουλεύουμε την πλαστελίνη με άκρες των δαχτύλων που βρίσκονται όλα τα αισθητήρια. Οπότε κάντε καλό στον εαυτό σας. Θεραπευτικό. Να το βάλετε σαν θεραπευτικό. Θα μου πείτε, και μετά πρέπει να το φάμε φυσικά. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Αν δεν θέλετε να το φάτε, να το κάνετε. Τώρα είναι οι τέτοιες μέρες που μπορείτε να το πάτε στη κουμπάρα σας, στα παιδιά σας, στα εγγονάκια, στα παιδάκια της γειτονιάς. Λοιπόν, εγώ αν θα έτρωγα τώρα όλα αυτά τα τσουρέκια που είχα φτιάξει την περασμένη φορά, δεν θα χώραγα στην πόρτα. Αλλά πήγα στη κουμπάρα μου, πήγα σε μία φίλη, πήγα στους δύο μαθητές στο οδείο. Καλά, δεν αντιλέγω, έφαγα κι εγώ, εννοείται αυτό. Ο οπερατέρ δεν το έφαγε. Κάποια κυρία μου είπε, λέει, να πω το όνομα του οπερατέρ και της απάντησε. Λέω, κοιτάξτε να δείτε, έχω να κάνω με ενήλικους ανθρώπους, έτσι. Λοιπόν, ενήλικος άνθρωπος έχει δικαίωμα να επιλέγει τι θα ήθελε να βγάλει στο διαδίκτυο ή τι δεν θα ήθελε. Εμένα μου είπε ο γιος μου να μην αναφέρω ούτε το όνομά του, ούτε πώς είναι. Λοιπόν, αν θα έρθει η στιγμή, θα τον δείτε. Είμαστε έτοιμοι και πάμε για το φούρνο. Λοιπόν, και το βάζω στο φούρνο. Στο μεσαίο ράφι, 20 λεπτά. Και καλή μας επιτυχία. Έχουν περάσει 20 λεπτά, κλείνουμε το φούρνο και τα βγάζουμε. Τι ωραία που είναι! Τι ωραία που είναι και ωραίο χρώμα δώσανε.
Λοιπόν, και τώρα θα τα βγάζουμε για να μην μαλακώσουν από κάτω, να είναι τραγανά. Θα τα βγάλουμε, θα το βάλουμε πάνω σε μία σχάρα. Να κρυώσουν λίγο. Και αφήνουμε πάνω στη σχάρα να κρυώσουν 5-10 λεπτά. Λοιπόν, και τώρα θα το βάλω με μια ωραία πιατέλα ή ό,τι έχετε βάζω. Μου έχουν τελειώσει οι στρογγυλές αυτές οι πετσέτες. Θα πρέπει να τις πάω να τις πάρω. Λοιπόν, θα κάνουμε μια τετράγωνη για να κάτσει πάρα πολύ ωραία μέσα, για να φαίνονται οι γωνίες της, έτσι. Και βάζουμε μέσα τα κουλουράκια μας. Βλέπετε ότι βγήκε και πάρα πολύ ωραίο χρώμα, χωρίς να το έχουμε αλείψει με τίποτα, έτσι, ούτε, καλά, το αυγό δεν γινόταν ούτως ή άλλως, γιατί είναι νηστίσιμα, αλλά και δεν βάλαμε ούτε νερό με μέλι, ας πούμε, από μόνο τους βγάλανε ένα πάρα πολύ όμορφο χρώμα, χωρίς περαιτέρω βοήθεια. Λοιπόν, βάλαμε πολύ όμορφα, εγώ μετά θα το σκεπάσω, με ρώτησαν και οι κυρίες, για τα τσουρέκια, πώς τα φυλάω τα τσουρέκια, αν τα τυλίγω τα μικρά. Όχι, δεν τα τύλιξα, τα έχω βάλει σε ένα μεγάλο βάζο και έχω βάλει μία καμπάνα γυάλινη από πάνω, οπότε κρατάνε 5-6 μέρες χωρίς φόβο. Και πήρα να σας δείξω ότι έχουν ψηθεί, βλέπετε πόσο έχουν ψηθεί από κάτω. Ακούτε ότι είναι τραγανά και σπάω. Δείτε το. Βλέπετε πώς είναι μέσα. Είναι αφράτα. Για τα 30 γραμμάρια που έχει το κάθε κουλουράκι είναι αρκετά αφράτα, σας πληροφορώ, έτσι. Και εννοείται ότι πάμε να το δοκιμάσουμε, να σας πω και τη γεύση. Και ήρθε η ώρα να το δοκιμάσω. Είναι η ωραιότερη στιγμή όλου του βίντεο, εννοείται. Λοιπόν, αυτό που έσπασα και το είδατε πως είναι, το δοκιμάζω. Σπάω λίγο και βάζω στο στόμα. Ακούτε, θα φτιάξω μετά έναν καφέ. Πορτοκάλι. Buonissimo. Μπομπά. Γεια σας. Αυτό είναι, τι να πω, ταχύπλιο είναι. Δεν είναι τόσο αεροπλάνο και τόσο πύραυλο, ταχύπλιο. Λοιπόν, φτιάξτε το. Είδατε πόσο γρήγορη ήταν η διαδικασία, δηλαδή άντε να σας πάρει, ξέρω εγώ, 1/4 για να πλάθετε. Για να φτιάξετε όμως το ζυμάρι, ούτε 5 λεπτά δεν χρειάζεται. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο σας κάνω μία ερώτηση για το επόμενο βίντεο. Λοιπόν, έχω δύο προτάσεις. Η μία πρόταση είναι, πιστέψτε με, εμένα πιστέψτε, ότι είναι ένα φαγητό το οποίο είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει. Για κάποιο λόγο είμαι σίγουρη. Λοιπόν, είναι ένα αρμένικο πιάτο, νηστίσιμο, το οποίο λέγεται πασούτ στολμά. Λοιπόν, ο οποίος το πασούτ στολμά φτιάχνεται, τυλίγεται σε φύλλα λάχανο τουρσί όμως, το οποίο μπορείτε να αγοράσετε στο σούπερ μάρκετ και βάζουμε μέσα όλα τα όσπρια που υπάρχουν. Θα δείτε με ποιο τρόπο. Καταπληκτικό φαγητό, φτιάχνεται μόνο με λάδι. Και η δεύτερη πρόταση, επίσης, εξίσου πάρα πολύ καλή, είναι ένα πιλάφι με μανιτάρια και πιπεριές. Τύπου ριζότο, αλλά ελληνικά. Γράψτε μου ποια από αυτά τα δύο θα μου ψηφίσετε. Και για κάποιο λόγο είμαι σίγουρη ότι θα ψηφίσετε το πασούτ στολμά. Το εύχομαι δηλαδή.
το εύχομαι. Και εδώ σας αποχαιρετώ. Φτάσαμε στο τέλος και αυτού του βίντεο, αυτής της καταπληκτικής συνταγής και ελπίζω να το φτιάξετε, να μου γράψετε αν σας βγήκε και επισημάνω για άλλη μια φορά, από αυτή τη δόση που έφτιαξα εγώ είναι μισή δόση, βγήκανε 25 κουλουράκια, συνεπώς αν θέλετε να κάνετε παραπάνω ή θα τα διπλασιάσετε τα υλικά ή θα τα τριπλασιάσετε. Αυτό. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, το κορίτσι εδώ, κάνει την ουρά έτσι, Πελοπίδα, Κοτέτσι και τον οπερατέρ με τα καταπληκτικά του πλάνα. Σας αποχαιρετώ μέχρι την επόμενη φορά, την αγάπη μου, φιλιά, γεια σας.